Γεια σας και πώς μου είστε και τι μου κάνετε. Υπερβολική, αλλά χωρίς νου. Λοιπόν, τι σας έχω. Τεράστιο όμως, Sinsei Hall, ρούχα αυτή τη φορά, τα περισσότερα. Τίποτα σχεδόν για μένα και πάρα πολλά για την κόρη. Γιατί σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο, δεν το σκέφτηκα από την αρχή. Η αλήθεια είναι και κάποια τα έπαιρνα, έχω κόψει τα μπελάκια, μια τρέλα. Αλλά μετά σκέφτην ότι, όπως σκέφτηκα εγώ ότι έχω ένα παιδάκι το οποίο κάθε μήνα έχει άλλο νούμερο ρούχου, παπουτσιού και δεν ξέρω τι. Λέω, δεν κάνεις ένα βίντεο που πήρες εσύ πράγματα πάρα πολύ οικονομικά και πάρα πολύ ωραία, ποιοτικά, βαμβακερά, ωραίες ποιότητες, να δείξεις μήπως πάρει και καμιά άλλη μανούλα ιδέα. Έτσι λοιπόν και έκανα σε αυτό εδώ το βίντεο. Οπότε παρακάτω θα δεις ό,τι έχω πάρει. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα της μπέμπας. Θα ξεκινήσω με τα πράγματα τα οποία έχω ήδη πάρει, ανοίξει, φορέσει, πλύνει κτλ. Θα προσπαθήσω να βγάλω μια άκρη με τις τιμές. Ελπίζω να το κάνω. Τώρα θα με συγχωρήσετε αν δεν τα καταφέρω, δεν έχουν όλα τιμές. Λοιπόν, το πρώτο είναι ένα φορμάκι, πιτζαμάκι, αυτό. Είναι με Tom και Jerry, το οποίο είναι αρκετά μακρύ, είναι size 92 για 1,5-2 χρονών, εμάς μας είναι αρκετά μπαμπάτσικο, γιατί είναι λεπτούλα η ελπίδα, και έκανε 4,49. Μιλάω για τέτοιες τιμές, έτσι. Ό,τι δηλαδή σας δείξω θα είναι σίγουρα κάτω από 10 ευρώ. Έχουμε πάρει τέτοια φορμουλίνια, τα οποία ήταν σετάκι. Τώρα αυτά καταλαβαίνετε, είναι σε μια κατάσταση, όχι όπως τα παίρνεις, με αυτό το πολύ ωραίο αρκουδάκι. Και είναι ένα έτσι μπέζο αυτό και ένα ροζ που έχει πολλά αρκουδάκια πάνω. Πάλι μακριά. Πάλι δεν έχουν ποδαράκια από κάτω για να βγαίνει το πόδι του παιδιού. Αυτά κάνανε το σετάκι 9,99. Είναι ίσως τα πιο ακριβά που έχω πάρει. Τι άλλο τώρα. Έχω πάρει φορμάκια, ναι, τέτοιου τύπου, αυτά που είναι, ξέρετε, σαν κορμάκι, τα οποία είναι εκεί γύρω στα 3 ευρώ, 5 ευρώ, τέτοιου τύπου. Και με μίνι, αυτό έρχεται μαζί με ένα άλλο Minnie Mouse, το οποίο όμως το φοράει τώρα και δεν μπορώ να σας το δείξω, γιατί κοιμάται. Αυτό έχει και αντίστοιχα που μπορείς να πάρεις το κολανάκι του, βλέπετε, Minnie Mouse. Και έχει ένα σε κόκκινο και ένα λευκό που έχει πολλές Minnie Mouse επάνω, λευκό με κόκκινο, ας πούμε, κάπως έτσι. Αυτά τώρα ήταν γύρω στα, αν είμαι σωστή, 4,49 και αυτό. 4,49, ναι. Στην ίδια τιμή, στα 4,49 και αυτά τα παντελονάκια, εδώ, φορμούλες, τα οποία επίσης ήταν σετάκι. Τώρα είναι σιδέρωτα, εντάξει, τώρα δεν θα με κρίνετε τώρα για την σιδεροσιά, αυτή τη στιγμή καταλαβαίνετε. Πάρα πολύ ωραίο τζινάκι, το οποίο ήταν στα 6,99. Αυτό βέβαια είναι αρκετά μεγάλο, δεν τις κάνει τώρα, αλλά οκ. Το βρήκα, το πήρα, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό εδώ. Τι άλλο, πάρα πολύ ωραία φορμίτσα. Το οποίο ήταν γύρω στα 6 ευρώ. Εδώ με το ελεφάκι Disney. Του ονείρου μπλουζάκι μαλακό, χνουδωτό και αυτό γύρω στα 6 ευρώ. Γιατί υπάρχουν τέτοια. Και φανταστικό fleece εδώ. Παιδιά, εγώ αυτό το θέλω και για μένα, δηλαδή είναι τόσο απαλό. Και αυτό γύρω στα 6 ευρώ. Νομίζω. Δεν παίρνω όρκο για αυτά. Μπορώ όμως να πάρω όρκο για τα επόμενα, γιατί αυτά έχουν ακόμα τα ταμπελάκια πάνω. Λοιπόν, εδώ. Φορμάκι
που κάνει σαν φουστανάκι, αλλά έχει από κάτω το κορμάκι του, το οποίο είναι στα 3,99. Καταπληκτικό. Εδώ κολανάκια, μου έλειπε ένα μαύρο κολανάκι, βασικά. Γιατί, εντάξει, είναι κάποια ρουχαλάκια έτσι που έχει, που είναι τύπου σαν μπλουζοφορέματα και τέτοια. Και είναι ωραίο με μαύρο. Έχει και κάποιες ζακετούλες και τέτοια. Και πήρα αυτά τα δύο, που είναι το ένα έχει γατούλες και το άλλο είναι σκέτο, τελείως μαύρο. 1,49 αυτά, ήταν σε προσφορούλα. 1 ευρώ και 49 λεπτά. 1 ευρώ και 49 λεπτά. Και είναι πολύ όμορφα, αλήθεια. Εδώ που δεν κρατήθηκα, γιατί έπρεπε να συμβεί, γιατί όταν το είδα μπροστά μου δεν γινόταν να μην δεν συμβεί. Χριστουγεννιάτικο. Αυτό βέβαια ήταν στο section των αγοριών. Αλλά εγώ δεν θεωρώ ότι είναι αγορίστικο. Βασικά δεν θεωρώ τίποτα ότι είναι αγορίστικο και κοριτσίστικο και βλακίες 100 χρόνια πίσω. Μου άρεσε πάρα πολύ και της το πήρα. Είναι σετάκι, μπλουζάκι, το οποίο είναι από μέσα και έτσι, όχι φλις, είναι αυτό το πολύ μαλακό, δεν είναι το φλις ακριβώς. 5,99, τέλειο. Στις γιορτές θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Και κλείνοντας για την ελπίδα, έχω πάρει και αυτό εδώ που είναι έχει διάφορα μέσα θικάκια, που είναι για ταξίδια βασικά, να αποθηκεύεις έτσι τα πράγματα να μην λερώνονται, ή αν θέλεις μετά να χρησιμοποιήσεις κάποια σαν θήκη, ας πούμε. Αυτή από ό,τι πιάνω πρέπει να είναι και αδιάβροχη. Και εδώ μια πιο μικρή θικούλα. Μπορείς να βάλεις, τέλος πάντων είναι χρήσιμη, μπορείς να βάλεις διάφορα πράγματα μέσα. Εγώ γενικά στις βαλίτσες τα χωρίζω έτσι, έχω και για μας δηλαδή. Το οποίο έκανε 3 ευρώ και 49 λεπτά. Αυτό. Αυτά για την ελπίδα. Και προχωρώ στα της μαμάς. Λοιπόν, για μένα πήρα αυτήν εδώ την κούπα, που την έχω χίλιο χρησιμοποιήσει ήδη. Είναι χριστουγεννιάτικη, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και έκανε 3 ευρώ και 49 λεπτά. Αυτή η κουπίτσα. Πάρα πολύ μου άρεσε. Πάρα πολύ το ευχαριστήθηκα και μπράβο μου που το πήρα. Ξέχασα. Για την ελπίδα επίσης, τώρα τις είδα μπροστά μου, πήρα και αυτές εδώ τις κάλτσες. Ένα σετάκι με 3 ζευγάρια κάλτσες, που είναι στα 2 ευρώ και 49 λεπτά, αλλά είναι αυτές οι καλτσούλες που έχουν από κάτω τα βεντουζάκια, που εγώ στο σπίτι την έχω με κάλτσες τώρα το χειμώνα. Και τελείως ξυπόλυτη βασικά, αλλά κυρίως με κάλτσες, γιατί παθαίνω ένα νευρικό κλονισμό η μάνα. Anyway, πολυβολικές, μια χαρά, κάνουν τη δουλίτσα τους. Τι άλλο πήρα για τη μανούλα. Πήρα αυτήν εδώ την τσαντούλα. Θα σας τη δείξω. Εδώ. Είναι νάιλον ύφασμα. Έχει 2 φερμουαράκια με κορδονάκι. Πάρα πολύ μου άρεσε. Έχει λουράκι εδώ καταπληκτικό. Ήδη την έχω χρησιμοποιήσει. Είναι αρκετά καλό το μέγεθός της. Εντάξει, εγώ της έχω προσθέσει άλλο ένα λουρί, γιατί είμαι τρελή και γιατί θέλω να έχω θικάκι για να βάζω μέσα κλειδιά και τέτοια, να μην τα ψάχνουμε στην τσάντα. Μέσα έχει και άλλο ένα φερμουαράκι, εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, εδώ ένα θικάκι με φερμουαράκι. Εμένα μου άρεσε πολύ, είναι και νάιλον που στο βροχερό καιρό και αυτά δεν το φοβάσαι, είσαι πολύ ok. Η οποία έκανε 9 ευρώ και 99 λεπτά, 10 ευρώ τέλος πάντων έκανε αυτή η τσαντούλα. Μου πήρα επίσης ένα φλισοειδές για μπουφανάκι, εγώ το πήρα πιο πολύ. Έχει εδώ και αυτό που το τραβάς και μαζεύει πάρα πολύ και μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ το πήρα medium στα 12,99, το πιο ακριβό πράγμα που πήρα ήταν αυτό. Και πήρα και ένα αρωματάκι με mist, το οποίο έκανε 3 ευρώ και 99 λεπτά. Και είναι αυτό εδώ με το stitch, έχει και glitter και μυρίζει όνειρο. Ελπίζω να βοήθησα. Παίρνω γενικά πραγματάκια και θα τα πούμε σε ένα επόμενο Sinsei ή και άλλο haul.